Μάρσα Σαλίχου, μέλος της ομάδας του Φεστιβάλ Οτρομούντο, και χαίρομαι ιδιαίτερα που με αυτό το ολιγόλεπτο βίντεο κατά κάποιο τρόπο είμαι μαζί σας, στην παρέα σας και συμμετέχω στο Port Festival. Θα μοιραστώ κάποιες πληροφορίες, όπως επίσης και κάποιες σκέψεις εκ μέρους όλης της ομάδας του φεστιβάλ. Πάμε όμως να σας πω τι είναι το Οτρομούντο Festival. Το Οτρομούντο είναι ένα ανεξάρτητο φεστιβάλ ηλεκτρονικής μουσικής. Πρώτη φορά συνέβη πέρσι, φέτος στις αρχές του Ιουνίου στο Τριήμερο του Αγίου Πνεύματος ήταν η δεύτερη χρονιά για το Οτρομούντο και πραγματοποιήθηκε στη Δυτική Πελοπόννησο, στο νομό Ηλίας, στο Γιαννιτσοχώρι. Εκτός από μουσική, το Οτρομούντο παρέχει μία σειρά, θα έλεγε κανείς, εργαστηρίων καλλιέργειας του πνεύματος, όπως γιόγκα, διαλογισμό, 5 rhythms, reiki, κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες παραστάσεις, όπως επίσης και ένα μπαζάρ από επιλεγμένους μικρούς δημιουργούς. Απευθύνεται σε μια κοινότητα ανθρώπων που τους ενδιαφέρει η αυτοεξέλιξη και η αυτογνωσία και οι οποίοι επιθυμούν και αναζητούν τη σύνδεση και την ενότητα με άλλους ανθρώπους, με παρόμοια ενδιαφέροντα και παρόμοια γούστα. Πέρσι επισκέφτηκαν το Οτρομούντο 250 άτομα, φέτος είχαμε μια μικρή αύξηση, είχαμε 300 επισκέπτες, όπου αξίζει να πω ότι 10% του κοινού αυτού ήταν από διάφορες ευρωπαϊκές χώρες, όπως Γαλλία, Αγγλία, Γερμανία, και το υπόλοιπο βέβαια ποσοστό ήταν από όλη την υπόλοιπη Ελλάδα και όχι μόνο την Αθήνα. Όμως κάτι πάρα πολύ σημαντικό για να πραγματοποιηθεί το Οτρομούντο ήταν και είναι η τοπική κοινότητα. Συνεργαστήκαμε με κάποιους ανθρώπους για να μπορέσουμε να φέρουμε εις πέρα στο φεστιβάλ. Κάποιοι ανέλαβαν τον ήχο και τη μουσική μας, κάποιοι ανέλαβαν το φωτισμό, κάποιοι άλλοι τη φύλαξη και την προστασία για μια ομαλή και ασφαλή διεξαγωγή. Είχαμε και κάποιες ξυλουργικές εργασίες που έγιναν για να ολοκληρωθούν και να δημιουργηθούν κάποια αντικείμενα τα οποία στόλισαν το χώρο. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, αυτό το οποίο θέλουμε να πούμε είναι ότι η τοπική κοινότητα για μας είναι πάρα πολύ σημαντική. Και αυτός ήταν ο λόγος που επιλέξαμε να συνεργαστούμε με ντόπιους. Είναι σημαντικό να αναφέρω ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, γύρω στο 60% των επισκεπτών, αποφάσισαν να μείνουν έξω από το κάμπινγκ. Έτσι λοιπόν, αυτοί οι επισκέπτες νίκιασαν είτε Airbnb, είτε ξενοδοχείο και έμειναν εκεί στην περιοχή, στο Γιαννιτσοχώρι και στα γύρω-τριγύρω χωριά και πόλεις. Το φεστιβάλ προσέλκυσε κόσμο και στη συνέχεια, και τι θέλω να πω, κάποιοι άνθρωποι ήξεραν την περιοχή, κάποιοι άλλοι όχι. Κάποιοι από αυτούς λοιπόν επέλεξαν να κάνουν τις καλοκαιρινές τους διακοπές φέτος και πάλι εκεί. Εγώ συγκεκριμένα έχω 2 φίλες, οι οποίες επισκέπτοντας για πρώτη φορά φέτος το Γιαννιτσοχώρι μέσω του Οτρομούντο, φέτος θα κάνουν τις διακοπές τους πάλι στο Γιαννιτσοχώρι. Θέλω να κλείσω λέγοντας ότι η επικοινωνία του φεστιβάλ ήταν πάρα πολύ δυνατή σε πολύ σημαντικά ελληνικά έντυπα, όπως στη Lifeo, στην Athens Voice, στο Vice, στο Propaganda, στο News 24/7, και κάθε φορά που υπήρχε αναφορά στο Οτρομούντο, κάθε φορά υπήρχε και αναφορά στην τοποθεσία και στο που γίνεται. Επίσης, σημαντικό για το φεστιβάλ μας ήταν τα social media του Οτρομούντο, όπου και εκεί γινόταν αναφορά στην τοποθεσία, είτε από εμάς, από τους Έλληνες, είτε και από τους ξένους καλλιτέχνες που ήρθαν απ' έξω από την Ινδία, από τη Γερμανία, από την Ταϊλάνδη και ήρθαν απ' έξω για να έρθουν στο Οτρομούντο και στο Γιαννιτσοχώρι.
Είμαστε σίγουροι ότι με την υποστήριξη της κοινωνίας θα δούμε το Otro Mundo να μεγαλώνει. Το Otro Mundo να γίνεται ένα φεστιβάλ ευρωπαϊκής εμβέλειας, όπου χιλιάδες άνθρωποι θα έρχονται από όλο τον κόσμο και όχι μόνο από την Ελλάδα ή την Ευρώπη. Εύχομαι σε όλους να έχετε ένα όμορφο καλοκαίρι και εύχομαι να τα πούμε πάλι από κοντά του χρόνου στο Otro Mundo. Γεια σας!